Θες να δεις κάτι εντελώς διαφορετικό? Μείνε μαζί μου και κάνε follow στο κοπάδι μας. Κάτι νέο για τη βιολογία κατεύθυνσης. Όλα τα παρακάτω θα τα βρείτε και στο βοήθημά μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη μετάφαση της μύτωσης. Με την έναρξή της τα χρωμοσώματα εγκαταλείπουν τις τυχαίες θέσεις που είχαν κατά την πρόφαση. Αρχίζουν να μετακινούνται κατά μήκος των ηματίων της ατράκτου προς το ισημερινό επίπεδο του κυτάρου. Στο τέλος αυτής της φάσης τα χρωμοσώματα έχουν φτάσει στο ισημερινό επίπεδο. Οι αδελφές χρωματίδες κάθε χρωμοσώματος να έχουν τοποθετηθεί παράλληλα προς το ισημερινό επίπεδο. Κατά τη μετάφαση συνεχίζεται η συμπίκνωση της χρωματίνης. Στο τέλος της τα χρωμοσώματα έχουν το μέγιστο βαθμό συμπίκνωσης. Είναι περισσότερο διακριτά από όσο σε κάθε άλλο στάδιο του κυταρικού κύκλου. Γι' αυτό το λόγο η παρατήρηση, η φωτογράφηση, όπως και κάθε άλλη διαδικασία που αφορά τη μελέτη της δομής, το μήκος ή τον αριθμό των χρωμοσωμάτων, γίνονται κατά τη διάρκεια της. Το μαύρο πρόβατο ξέρει βιολογία. Θα σας βοηθήσει να μάθετε και εσείς.